Λοιπόν, ολοκληρώθηκε πριν από λίγο η συνάντηση του Δήμου με την πλευρά της ΑΕΚ. Έγινε μια πολύ αναλυτική ενημέρωση σε κάθε τεχνική πλευρά του έργου και για το γήπεδο αλλά και για την υπογειοποίηση αλλά και συνολικά για όλα τα θέματα που αφορούν το γήπεδο και πώς επιδρά στην πόλη. Υπήρξαν ερωτήσεις που τέθηκαν από τους οδικούς επιστημονικούς, από την ειδική επιστημονική ομάδα του Δήμου. Περιμένουμε τις επόμενες μέρες να αξιολογηθούν όλα αυτά τα οποία καταγράψαν σήμερα και όποτε έχουμε νέα δεδομένα θα μπορέσουμε να τα επικοινωνήσουμε ξανά με την ΑΕΚ. Πιστεύετε ότι θα βρεθεί χρυσή τομή για να φτιαχτεί το έργο? Κοιτάξτε, πρέπει πρώτα να αξιολογήσουμε, γιατί όπως φάνηκε σήμερα και από τις δύο πλευρές δεν υπήρχε μια συνολική εικόνα όλων των πραγμάτων και άρα εξετάζουμε όλες τις παραμέτρους προκειμένου να δούμε πώς μπορεί να βρεθεί λύση για το θέμα του γηπέδου. Πόσο καιρό θα χρειαστείτε για αυτή την αξιολόγηση? Γιατί πριν ακούσαμε για ένα μήνα. Θετική διάθεση υπάρχει. Εμείς από την αρχή έχουμε ταχθεί, όπως έχουμε πει, υπέρ του γηπέδου. Εξακολουθούμε να έχουμε τις παρατηρήσεις μας σε σχέση με τα τρία ζητήματα που βάζαμε και προεκλογικά και τώρα. Βεβαίως, κοιτάμε πώς αυτά μπορούν να βοηθήσουν στην εξέβρεση κοινής λύσης. Θεωρείτε ότι έγινε ένα βήμα για την Αγία Σοφιά σήμερα? Αν έγινε ένα βήμα.